Είμαι ο Κωστής Αλής. Είμαι δάσκαλος και μουσικός. Πριν από 3 χρόνια περίπου, ανακαλύψαμε ή καλύτερα μας ανακάλυψε το Μανιτού. Τι είναι το Μανιτού, θα μου πείτε? Το Μανιτού είναι το πνεύμα αυτό της δημιουργικότητας, το οποίο μας συντροφεύει σε κάθε στάδιο της ζωής μας. Μας βάζει σε κόσμους μαγικούς, κόσμους με μυστήριο, με βασιλιάδες, πειρατές, δεινόσαυρους. Αυτό πριν 3 χρόνια το αποτυπώσαμε σε έναν δίσκο, το Μανιτού, τον ομώνυμο δίσκο. Ήρθε η ώρα λοιπόν να ανακηρύξω την έναρξη της καμπάνιας για το Μανιτού 2. Αυτό που όλοι περιμένατε. Ή και όχι. Στο Μανιτού 2 θα υπάρχουν τραγούδια με τρενάκια, με αράχνες, με ταραντούλες, με γίγαντες εγωιστές και με πολλά άλλα. Όμως θα χρειαστούμε και πάλι τη βοήθειά σας για να τον φτιάξουμε μαζί. Θα χρειαστούμε τη συνδρομή σας να καλύψουμε τα έξοδα ηχογράφησης, τα έξοδα μίξης, τα έξοδα master, τα έξοδα 2 hours later. Τα έξοδα marketing και δεν συμμαζεύεται. Σε αντάλλαγμα βέβαια θα πάρετε τον δίσκο όταν αυτός βγει και άλλα καλούδια που θα υπάρχουν στο site της καμπάνιας μας. Ευχαριστώ πολύ και μέχρι τότε ας ταξιδέψουμε με τα τραγούδια μας.